Πραγματοποιήθηκε σήμερα το συντονιστικό όργανο πολιτικής προστασίας, παρουσία όλων των συμμετεχόντων εκ του νόμου και των εκπροσώπων της αυτοδιοίκησης, της πυροσβεστικής φυσικά, του στρατού, της αεροπορίας, της αστυνομίας, του λιμενικού, της ΔΕΗ και βεβαίως εκπροσώπους από όλους τους δήμους του νομού. Συζητήθηκαν όλα τα ζητήματα που σχετίζονται με την προετοιμασία αλλά και με την υποδομή που έχει βελτιωθεί, τα έργα που έχουν γίνει, τα έργα που υλοποιούνται τώρα και εκείνα που έχουν σχεδιαστεί παρακάτω. Σημασία έχει ότι αναλύθηκαν όλα τα ζητήματα, έγιναν παρεμβάσεις από τους αυτοδιοικητικούς παράγοντες, έγινε μια πολύ καλή συζήτηση. Το σημαντικό βέβαια στο σημερινό ΣΟΠ ήταν και η παρουσία του περιφερειακού συντονιστή πολιτικής προστασίας, του κυρίου Χατζή Βασίλη, ο οποίος είναι υπεύθυνος για όλη την περιφέρεια Πελοποννήσου, και είναι χαρά μας που αυτός ο άνθρωπος με πολλά προσόντα, δασολόγος και μεταπτυχιακά και διδακτορικό, είναι αυτός που θα χειριστεί αυτό το πολύ σημαντικό ζήτημα της πολιτικής προστασίας σε επίπεδο περιφέρειας Πελοποννήσου. Εξίσου σημαντικό είναι και η χρηματοδότηση που σχεδιάζει η περιφέρεια Πελοποννήσου και ο περιφερειάρχης μας ο Παναγιώτης Νίκας για πολλές δράσεις πολιτικής προστασίας, μεταξύ των οποίων είναι και η βελτίωση της υποδομής που υπάρχει σε κάθε περιφερειακή ενότητα, τόσο όσον αφορά την υποδομή της για από τεχνολογική άποψη, αλλά και από άποψη μηχανημάτων που θα γίνουν επιπλέον προμήθειες και βεβαίως θα αξιοποιηθούν και τα υπάρχοντα κάθε περιφερειακής ενότητας για να δουλεύουν με δύο στόχους. Την πρόληψη για την αντιπλημμύρηση αλλά και για την δασική προστασία, την πυροπροστασία. Είναι ένα καλό βήμα και μία καλύτερη ελπίδα για το μέλλον, μία οργανωμένη τέτοια υπηρεσία που θα μπορεί διαρκώς να δουλεύει για αυτά τα θέματα με προληπτικό χαρακτήρα, αλλά και να παρεμβαίνει στην δεδομένη στιγμή που θα χρειαστεί, ώστε να λύνονται προβλήματα επιτόπου, να σώζονται ζωές, να σώζονται περιουσίες. Γενικά είμαι ευχαριστημένος από το σημερινό ΣΟΠ και εύχομαι να κυλήσει και η υπόλοιπη χειμερινή περίοδος με λίγα όσο γίνεται προβλήματα και στον τομέα της αντιπλημμύρησης αλλά και στον τομέα των χιονοπτώσεων, γιατί εδώ συμπεριλαμβάνεται και ο αποχιονισμός που έχει γίνει ο κατάλληλος σχεδιασμός και υπάρχει και η ανάλογη εργολαβία για τον ταΐγετο. Εκείνο που θέλω να πω είναι ότι δεν είναι εύκολο να πούμε ότι θωρακίσαμε το νομό μας απέναντι στις πλημμύρες. Είναι βαριά κουβέντα αυτή, θέλει πολλά χρήματα και πολλή δουλειά. Αρκεί να πω ότι η αντιπλημμύρηση για την Καλαμάτα, που μελέτη έχει εκπονήσει ο Μορέας και θα υλοποιηθεί από το Υπουργείο, αγγίζει τα 80 εκατομμύρια ευρώ μόνο η πόλη της Καλαμάτας και θέλει άλλα 20-25 από τις παρυφές της Καλαμάτας μέχρι και τα Τσουκαλέικα, το οποίο διεκδικούμε γιατί πρέπει και αυτό να γίνει. Συνεπώς θα δουλέψουμε σε αυτή την κατεύθυνση αξιοποιώντας όλα τα εργαλεία και τους πόρους για να φτάσουμε στο καλύτερο δυνατό σημείο. Επειδή με τη φύση δεν τα βάζεις, είμαστε αυτή τη στιγμή σε ένα σημείο λιγότερο ευάλωτοι σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια? Έχουν γίνει ιεραρχώντας κάποιες παρεμβάσεις που μπορούμε να πούμε ότι κάπου θα γλιτώσουμε? Έχουμε κάνει πολλές προσπάθειες και μάλιστα πέρα από τις μικρές εργολαβίες που είχαμε με τα δικά μας μηχανήματα,
έχουν γίνει και συνεχίζουν να γίνονται παρεμβάσεις σε ποτάμια και ρέματα. Σήμερα, να καταλάβετε, ξεκινάμε την παρέμβαση στον Έπι ποταμό, στη Λογκά και στην ευρύτερη περιοχή της Χαλίας και προς το Λουτρό, όπου και εκεί έχει σημαντικά ρέματα τα οποία πρέπει να βελτιώνονται και να κάνουμε παρεμβάσεις. Δεν λέμε ότι τα έχουμε όλα έτοιμα, ευχόμαστε και ελπίζουμε να είναι ήπια τα πράγματα και να μην φτάσουμε σε ακραίες καταστάσεις, οπότε τα πράγματα είναι απρόβλεπτα.